Δεν το χωρά ο ανθρώπινος νους αυτό που συνέβη το βράδυ της Παρασκευής σε κρεοπωλείο στο Μεσολόγγι. Μία 50χρονη γυναίκα καθάριζε την μηχανή του κιμά, όταν από κάποιο λάθος τα μαλλιά της πιάστηκαν, με αποτέλεσμα να διαμελιστεί. Η ατυχία Άννα ξεψύχησε μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα από ακατάσχετη αιμορραγία και οι προσπάθειες στο νοσοκομείο να την επαναφέρουν δεν απέδωσαν. Στις 9 το βράδυ της Παρασκευής, η 50χρονη πήγε στο κρεοπωλείο για να καθαρίσει. Στο μαγαζί βρίσκονταν εκείνη την ώρα και η ανήλικη κόρη της, η οποία είδε την ίδια της την μητέρα να πεθαίνει μπροστά στα μάτια της. Βγήκε η κόρη της στον δρόμο και φώναζε βοήθεια, αναφέρουν άτομα που βρίσκονταν εκεί. Ένας περαστικός μπήκε στο κατάστημα και διαπίστωσε την φρίκη που είχε συμβεί. Το κορίτσι στη συνέχεια άρχισε να ουρλιάζει, μην μπορώντας να πιστέψει τι είχε συμβεί μπροστά στα μάτια της. Ενώ στη συνέχεια, σύμφωνα με πληροφορίες, σε κατάσταση σοκ μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο και στη συνέχεια πήρε εξιτήριο. Η ίδια και ο 10χρονος αδερφός της βρίσκονται σε συγγενικό πλέον σπίτι. Η 50χρονη γυναίκα καθάριζε την κρεατομηχανή. Τα μαλλιά της πιάστηκαν στο συγκεκριμένο μηχάνημα με αποτέλεσμα τον διαμελισμό της. Ο πρόεδρος των Κρεοπολών Αχαΐας, Παναγιώτης Ζήγουρας, εξηγεί πώς συνέβη το σοκαριστικό ατύχημα. Αυτό εδώ πέρα το σύστημα είναι κρεατομηχανή. Εδώ έχει μια δικλίδα ασφαλείας, ένα προστατευτικό, το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Φανταστείτε τώρα εσείς να πάει το μαλλί και να πέσει το μαλλί της γυναίκας μέσα. Είναι πολύ δύσκολο και πρωτοφανές αυτό το περιστατικό. Δεν γνωρίζουμε πώς συνέβη. Πρέπει δηλαδή να πάει κάποιος ειδικός για να δει τι ακριβώς συνέβη. Το να πάει το χέρι, γιατί πες ότι έσπρωξε το κρέας να το βάλει και πάλι το χέρι μας βλέπετε δεν χωράει μέσα. Είναι πολύ δύσκολο να μπει και το χέρι, αφού με το ζόρι βάζουμε το κρέας μέσα. Ο κύριος Ζήγουρας αναφέρει πως πλέον τα περισσότερα κρεοπωλεία έχουν σύγχρονες κρεατομηχανές με δικλείδες ασφαλείας, ώστε να μην γίνονται ατυχήματα. Αν ήταν παλιά τεχνολογίες, μηχανές δεν έχουν αυτά τα συστήματα ασφαλείας και μπορεί να συμβεί κάποιο ατύχημα. Υπάρχουν κόμπλες. Υπάρχουν σε εργαστήρια συνήθως, που χρησιμοποιούμε για να κόβουμε ποσότητες κυμάδων για εργαστηριακή χρήση, όχι για λιανική πώληση. Για να καθαριστεί η μηχανή, σύμφωνα με τον κύριο Ζήγουρα, θα πρέπει να είναι εκτός λειτουργίας. Για να καθαριστεί το μηχάνημα, αποσπάτε ο σαλίγκαρος, αυτό εδώ, το οποίο μετά δεν λειτουργεί το μηχάνημα. Δεν κάνει καμία ζημιά. Για να καθαριστεί πρέπει να αποσπαστεί αυτό το κομμάτι. Όταν αποσπαστεί αυτό το κομμάτι, δεν έχει κίνηση, δεν λειτουργεί πλέον. Και μπορεί να καθαριστεί, να λυθεί και να καθαριστεί. Οπότε τι να σας πω τώρα, δεν γνωρίζουμε ακριβώς. Εγώ δεν ήμουν παρόν, ούτε έχω ενημερωθεί ακριβώς πώς συνέβη το ατύχημα. Να σημειωθεί πως η αστυνομία συνέλαβε τον ιδιοκτήτη του κρεοπωλείου, καθώς το πλαίσιο των ερευνών κατηγορείται για εργατικό ατύχημα, που είχε ως αποτέλεσμα ανθρωποκτονία από αμέλεια. Η σωρός της άτυχης γυναίκας μεταφέρθηκε στην Πάτρα για νεκροψία, ενώ η κηδεία αναμένεται να γίνει τις επόμενες ημέρες στο Ευηνοχώρι. Προανάκριση για τα ακριβή αίτια του δυστυχήματος διενεργεί το αστυνομικό τμήμα Μεσολογγίου.